Για τους πελάτες που χρησιμοποιούν τη συνταγογράφηση από το ERP Medical Edition της Primer Software, δίνουμε τη δυνατότητα της αυτόματης έκδοσης του τιμολογίου προς τον ΕΟΠΗ από το μενού συνταγογράφηση. Επιλέγοντας ρυθμίσεις και εργαλεία και πηγαίνοντας στο εργαλείο τιμολόγησης, μπορείτε να επιλέξετε αν θέλετε να προχωρήσετε στην έκδοση για τις επισκέψεις ή για τα παραπεμπτικά. Πατώντας λοιπόν δημιουργία πώλησης μηνός για τις επισκέψεις, στο μενού που ανοίγει θα πρέπει να επιλέξουμε τον μήνα που θέλουμε να τιμολογήσουμε. Οπότε πατώντας άντληση των επισκέψεων, μας φέρνει τον αριθμό υποβολής, τον αριθμό σύμβασης, τον αριθμό επισκέψεων, καθώς και το τελικό ποσό. Τέλος, πηγαίνοντας προς πώληση, το σύστημα δημιουργεί αυτόματα το τιμολόγιο παροχής προς δημόσιο, επιλέγοντας αυτόματα τον πελάτη, συμπληρώνοντας όλα τα στοιχεία του PEPL και μας φέρνει τις ιατρικές επισκέψεις, καθώς και το ακριβές ποσό. Στις σημειώσεις μας ενημερώνει για τον μήνα που έχουμε επιλέξει να κόψουμε το παραστατικό και το μόνο που πρέπει να κάνετε είναι ο έλεγχος και εφόσον είσαστε έτοιμοι να το εκδώσετε, πατάμε το κουμπί αποθήκευση.